ανεβάσματα τι θα γίνει τώρα. Ανεβάζουνε οι άλλοι, Ωπω ανέβασμα που κάνουν Νίκο. Κοίτα ανέβασμα που κάνουν οι άλλοι, Ναι. Βλέπεις ανέβασμα που κάνουν οι άλλοι. Ανέβασε πολύ ο άλλος. Αλλά είναι πάλι είναι μαζί, Στέλλα. Ανεβάζουν πολύ οι άλλοι, αλλά είναι μαζί. Ανεβάσαν πολύ, Νίκο. Είναι μαζί όμως αυτό. Είναι Λοξάπολη. Είναι Λοξάπολη, είναι μαζί, μισή βάρκα. Είναι μπροστά οι άλλοι, μισή βάρκα. Φεύγουν οι άλλοι. Μην το λες. Είναι λίγο μπροστά οι άλλοι. Είναι μισή βάρκα μπροστά. Ναι, είναι μπροστά. Μαζί είναι, μαζί, βάρκα είναι. Βάρκα είναι. Τώρα έγινε. Τώρα τα δίνουνε. Τώρα τα δίνουνε. Μπράβο, τραβάνε, μπράβο. Έλα. Μπράβο. Έλα. Μπράβο ρε παιδιά. Δώστα ρε. Μπράβο. Γιάρο. Γαμώτο. Όχι ακόμα. Γιάρο. Σπήραν.